Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Είμαι ο Απόστολος Μαγκυριάδης. Καλώς ήρθατε στην εκπομπή Air Talks. Απόψε, με κάποιο τρόπο, συνεχίζουμε την συζήτηση εκεί που την αφήσαμε χθες βράδυ στον επίλογο. Μιλάμε δηλαδή για το πώς η ελληνική κοινωνία εξελίσσεται μέσα στα χρόνια και εν ώψη βεβαίως και των ευρωεκλογών. Και ζητήσαμε από δύο καθηγητές που έχουν γράψει δύο πολύ ενδιαφέροντα βιβλία στη διάρκεια των τελευταίων χρόνων για την ελληνική κοινωνία να είναι απόψε μαζί μας και να συζητήσουμε με μια συζήτηση για το πώς και για το πού πηγαίνει η ελληνική κοινωνία. Είναι λοιπόν μαζί μας ο κ. Παναγής Παναγιωτόπουλος, αναπληρωτής καθηγητής κοινωνιολογίας στο Καποδιστριακό Πανεπιστήμιο Αθηνών. Καλησπέρα και ευχαριστώ πολύ. Και εγώ ευχαριστώ, καλησπέρα. Και ο κ. Βασίλης Βαμβακάς, που είναι καθηγητής κοινωνιολογίας στο ΑΠΙΘΙΤΑ, στο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης. Ο κ. Παναγιωτόπουλος είχε γράψει το βιβλίο «Η περιπέτεια της μεσαίας τάξης» από τις εκδόσεις Επίκεντρο, μια πολύ ενδιαφέρουσα εργασία, όπως και ο κ. Βαμβακάς είχε γράψει το «Εκρεμές», εκδόσεις Archive. Νομίζω ότι και οι δύο με κάποιο τρόπο έχετε φτιάξει ένα κοινωνικό καλλιδοσκόπιο για την Ελλάδα των τελευταίων χρόνων και με αφορμή τα βιβλία σας, αλλά και με αφορμή και την έρευνα της διανέωσης. Γι' αυτό και είπα ότι με κάποιο τρόπο συζητάμε με την χθεσινή εκπομπή. Θέλω να μιλήσουμε για το πώς πηγαίνουν τα πράγματα στην ελληνική κοινωνία. Κύριε Παναγιωτόπουλο, με εσάς θα ξεκινήσω. Και λαμβάνοντας και το πλεονέκτημα του ότι ζείτε στο Πανεπιστήμιο, εργάζεστε στο Πανεπιστήμιο, άρα έχετε και μια ένδειξη για το πώς οι νέοι αντιδρούν σε μια σειρά από αλλαγές, θα ήθελα να ρωτήσω και με αφορμή και την έρευνα της διανέωσης, τι πιστεύετε, πώς πιστεύετε ότι έχει επηρεαστεί η ελληνική κοινωνία από αυτή την πολυκρίση που έχει ξεκινήσει από το 2008 μέχρι σήμερα, τα τελευταία 15-16 χρόνια. Νομίζω ότι για να καταλάβουμε αδράνειες και δυναμικές, γιατί αυτά συνυπάρχουν, έτσι. Υπάρχουν πράγματα που δεν αλλάζουν και υπάρχουν και πράγματα που αλλάζουν, πρέπει να σπάσουμε αυτή την περίοδο σε δύο υποπεριόδους. Δηλαδή μέχρι το 2017, 18, 19, ξεκινώντας από το 8, όπως πολύ σωστά είπατε με τα γεγονότα που ακολούθησαν τη δολοφονία Γρηγορόπουλου, είναι μια ολόκληρη εποχή. Και μετά αυτή η εποχή με κάποιο τρόπο ολοκληρώνεται. Και το λέω αυτό επειδή και στην έρευνα της διανέωσης που δημοσιεύτηκε πρόσφατα, αλλά και από άλλους δείκτες και από άλλες ενδείξεις και από ποιοτικές παρατηρήσεις, φαίνεται ότι αυτό που ονομάζουμε ελληνική κρίση και που ήταν μια σειρά από κρίσεων και ένα ντόμινο αρνητικών εξελίξεων με πολύ αρνητικό κοινωνικό πρόσημο, έχουν με κάποιο τρόπο εμπεδώσει μια καινούρια γνώση για το τι είμαστε και ποια είναι τα προβλήματά μας. Σε τι αναφέρομαι, η Ελλάδα μπήκε μέσα από αυτή τη διαδικασία της κρίσης, δηλαδή με πολύ σκληρούς όρους, για πρώτη φορά μπήκε στην παγκοσμιοποίηση. Η χώρα βρέθηκε έξω από όλες τις προστατευτικές αυτές διασφαλίσεις που είχε, που ήταν το ευρώ, τα φθηνά δάνεια, ο κρατισμός, η κρατική εργοδοσία, διάφορα ελληνικά και ευρωπαϊκά τεχνάσματα με τα οποία είχαμε καταφέρει με κάποιο τρόπο να μην εκτεθούμε στον σύγχρονο κόσμο. Η από κρίση το έκανε. Λέτε, λοιπόν, από αυτό και μετά. Η μία κρίση μετά την άλλη, η χρηματοοικονομική κρίση, κρίση μεταναστευτικών, πανδημίας, η κρίση των θεσμών, των μίντια και το καθεξής μας. Μας τύψε. Και μάλιστα μας τύψε και με έναν τρόπο που μας έκανε και λίγο πρωτοπόρους αυτής της δυστυχίας. Γι' αυτό και πράγματα που συμβαίνουν τώρα στην Ευρώπη, εμείς τα έχουμε με κάποιο τρόπο ζήσει, μεταβολήσει και ίσως σε κάποιες περιπτώσεις ξεπεράσει. Με κάποιο τρόπο το περιέγραψε ο Μαζάουρ εύστοχα αυτό σε ένα άρθρο του New York Times πριν από 10 χρόνια και έλεγε ότι η Ελλάδα ήταν για πολλά χρόνια, για πολλές δεκαετίες πρωτοπόρο σε μια σειρά από κόσμο ιστορικά γεγονότα. Έχει ξαναγίνει. Και ότι, ορίστε. Ναι, έχει ξαναγίνει αυτό. Αυτό λέει ο Μαζάουρ, επειδή έχει ξαναγίνει ειδικά τη δεκαετία του 40. Ναι, ναι. Εδώ λοιπόν έχουμε μια γνώση πλέον του τι σημαίνει να ζεις απειλούμενος. Ναι. Σε απειλητικό περιβάλλον. Μαζί με αυτό έχουμε όμως και όλη την αδράνεια του δυτικού ανθρώπου που θεωρεί ότι δεν θα του συμβεί ποτέ τίποτα κακό. Αυτό φαίνεται παντού. Απλά ίσως η δικιά μας αδράνεια να επιδέχεται ας πούμε κάποιων συναγερμών, να μπορέσει να μπορεί πλέον να ακούει κάποιους συναγερμούς με όλες τις αντιφάσεις. Το είδαμε με την πανδημία, πόσο ικανοποιητικά λειτουργήσε και το κράτος και οι πολίτες στην πρώτη φάση, στην πρώτη φάση της πανδημίας και πόσο μέτρια έως κακά λειτουργήσαμε στη δεύτερη. Κύριε Βαμβακά, για να βάλω και εσάς στη συζήτηση και παίρνω σε αφορμή αυτά που λέει ο κ. Παναγιωτόπουλος, το γεγονός ότι υπάρχει μια γενιά νέα στο Πανεπιστήμιο, τους ζείτε, τους παρακολουθείτε,
που πλέον έχει γνωρίσει μόνο κρίση. Δεν θυμάται τα περίφημα 90s που ζήσαμε ωραία, που ζήσαμε νιώθοντας ότι ο κόσμος περνάει τη φάση του τέλους της ιστορίας ή περνάει τη φάση της παγκοσμιοποίησης όπου όλα θα γίνουν πολύ πιο εύκολα. Αν αυτή η γενιά, θέλω να ρωτήσω, έχει επίγνωση το ότι θα ζήσει ένα πολύ πιο δύσκολο κόσμο και αν είναι φορτωμένη με εφόδια και δεξιότητες που θα την κάνουν να τα καταφέρει σε έναν δύσκολο κόσμο. Νομίζω ότι γνωρίζει, τουλάχιστον ακούει, ότι το δικό της μέλλον είναι πολύ πιο αβέβαιο από ό,τι ήταν των υπολείπων και αυτό το εκφράζει με διάφορους τρόπους. Από την άλλη μεριά, το ξέρουμε αυτό και όχι μόνο σε επίπεδο φοιτητών, αλλά και μαθητών, ότι υπάρχει μια μεγάλη πίεση να εφοδιαστούν με πολλαία και διάφορα μέσα για να ανταπεξέλθουν αυτές τις δυσκολίες. Δηλαδή υπάρχει και ένα πρεσάρισμα στους νεότερους ότι πρέπει να αποκτήσουμε περισσότερα εφόδια. Κάποιοι το καταφέρουν, κάποιοι όχι ίσως, και εκεί δημιουργείται και ένα καινούριο χάσμα στους νεότερους που δεν ξέρουμε και τα αποτελέσματά του. Πάντως, πράγματι, έχουν ζήσει εντελώς διαφορετική και παιδική και εφηβική ηλικία. Ως ένα βαθμό ίσως εδώ τους προστατεύει, να το πούμε έτσι σχηματικά, το γεγονός ότι ζουν και σε μια παράλληλη πραγματικότητα που είναι η νέα τεχνολογία και η ψηφιακή πραγματικότητα, η οποία, όπως είπε και ο Παναγής πριν, κατά κάποιο τρόπο δίνει πάντα μια αίσθηση κανονικότητας στη ζωή τους. Ότι τα πράγματα λειτουργούν με τρόπους που μπορούν να τους διαχειριστούν. Και αυτό ίσως να είναι η αντίφαση. Από τη μία, δυσκολίες. Απ' την άλλη, εύκολη καταφυγή σε έναν κόσμο αυτής της υπερπραγματικότητας, ας πούμε, η οποία είναι πολύ κρίσιμη για αυτούς. Για να πιάσω τη συζήτηση από εκεί που την άφησε ο κ. Παναγιωτόπουλος, επειδή και εσείς και στο δικό σας βιβλίο, στο Εκρεμές, μιλάτε και εξετάζετε τους τρόπους με τους οποίους η ελληνική κοινωνία αντέδρασε σε όλες αυτές τις κρίσεις που πέρασαν αυτά τα χρόνια. Ένα ερώτημα που προκύπτει είναι, έχει οριμάσει η ελληνική κοινωνία, μπορούμε να πούμε, ότι σε σχέση με αυτά τα οποία σκεφτόταν, ζούσε, ένιωθε στις δεκαετίες του 70, 80, 90, σήμερα μιλάμε για μια πολύ πιο όρημη κοινωνία και αυτό φαίνεται και στις εκφράσεις, στις επιλογές της? Είναι δύσκολο να πει κανείς αν είναι ακριβώς ορίμανση αυτό που έχει συμβεί. Εγώ έχω την αίσθηση ότι ίσως αν χρησιμοποιούσαμε την έννοια του τραύματος, ότι ακόμα με κάποιο τρόπο διαχειριζόμαστε και ξεπερνάμε εν μέρη το τραύμα που δημιούργησε η προηγούμενη δεκαετία, που ήταν πολύπλευρο και αναπάντεχο εκείνη την περίοδο. Έτσι. Νομίζω ότι αυτό συμβαίνει. Δηλαδή, προσπαθούμε να το ξεπεράσουμε ή να το ξεχάσουμε, αναλόγως. Και σε αυτό το βαθμό, ένα μεγάλο μέρος της ελληνικής κοινωνίας δείχνει ότι όλο αυτό που συνέβη τη δεκαετία του 2010 το έχει βάλει στο περιθώριο. Δεν είναι πλέον αυτό που με το οποίο ζει την καθημερινότητά του και πορεύεται. Ναι. Έτσι, άρα από αυτή την άποψη... Αποκρινόμαστε, απομακρυνόμαστε χρονικά πλέον από αυτό. Έτσι. Δηλαδή, από το δημοψήφισμα πλέον έχουν περάσει 9 χρόνια. Σχεδόν 9 χρόνια. Υπάρχει και η απόσταση και υπάρχουν και αρχίζουν να βλέπουμε και κάποια θετικά στοιχεία που δεν τα βλέπαμε γρήγορα όταν γινόταν ο χαμός με τα μνημόνια. Έτσι, και το υπογράφαμε κάτι και δεν βλέπαμε αν θα έχει υπάρξει άσπρη μέρα την επόμενη. Περιμένουμε τις δόσεις κάθε εξάμηνο για να κατευθύνουμε ζωή. Αυτό, ναι. Κύριε Μαγκυριάδη, συμπληρώνοντας το Βασίλη, το Βαμβακά, έχω την εντύπωση ότι αυτό που έχει αλλάξει έντονα, που δεν ξέρω αν αυτό είναι ορίμανση, για κάποιους είναι ορίμανση, για κάποιους είναι κατάρα, ας μην το αξιολογήσουμε, είναι ότι εδώ και μερικά χρόνια, και αυτό το καταγράφει και η διανέωση και το βλέπουμε και αλλού, έχει πάψει μια μεγάλη πλειονότητα ανθρώπων, έχει πάψει να επενδύει πάνω στην πολιτική, όπως επένδυσε πάνω στην πολιτική όλες τις προσδοκίες της, είτε τα πρώτα χρόνια της μεταπολίτευσης, είτε στη φάση αυτής της ριζοσπαστικής επαναπολιτικοποίησης που έγινε τα χρόνια του μνημονίου. Με απλά λόγια, δεν εκλέγουμε τον βουλευτή για να μας διορίσει στο δημόσιο. Αυτό κάπως έχει φύγει από το μυαλό. Γενικά, το δημόσιο έχει αποδυναμωθεί συνολικά ως εργοδότης. Ναι, ναι, ναι. Διότι δίνει χαμηλότερες αμοιβές από ότι ο ιδιωτικός τομέας και διότι οι διασφαλίσεις πλέον δεν έχουν τόση μεγάλη σημασία αυτές που υπήρχαν παλιά από το δημόσιο. Έχουν λίγο μειωθεί τα προνόμια των δημοσίων υπαλλήλων σε σχέση με το παρελθόν. Ίσως έχουν βελτιωθεί κάποια πράγματα σε κάποιες περιοχές του ιδιωτικού τομέα. Αλλά υπάρχει και κάτι άλλο. Το μεγάλο σχέδιο
ότι υπάρχει ένα κόμμα, μια αφήγηση, μια ιδεολογία, μια στράτευση που θα μας λύσει το πρόβλημα, δεν λειτουργεί πια αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα, ίσως γιατί κάηκε μέσα στο καμίνι της υπερπολιτικοποίησης της κρίσης. Αυτό φτιάχνει έναν κινησμό. Αυτό φτιάχνει έναν κινησμό. Αυτός ο κινησμός προς το παρόν λειτουργεί κάπως παραγωγικά. Δηλαδή είναι κάπως λειτουργικός. Μπορεί να γίνει και πολύ επικίνδυνος όμως ο κινησμός αυτός. Και η απόσταση βέβαια. Γιατί είναι ρεαλισμός. Αυτή τη στιγμή είναι ρεαλισμός. Μπράβο. Μπορεί να γίνει κινησμός. Άρα η απάντηση στο αν οριμάσαμε ίσως είναι ότι γίναμε πιο ρεαλιστές. Αλλά για να συνδέσουμε τη συζήτηση μας και με τις ευρωεκλογές που σε 50 μέρες θα κατεβούμε πάλι στις κάλπες, όχι μόνο εμείς αλλά και ολόκληρη η Ευρώπη. Βλέπει κανείς ότι καταρχάς έχουμε αφήσει πίσω την εποχή των μεγάλων ιδεολογιών της δεκαετίας του. Στην ουσία ολόκληρου του 20ου αιώνα. Τα πράγματα μπαίνουν σε μια φάση μεταπολιτικής. Ας το αφήσουμε λίγο προς το παρόν για να το συζητήσουμε λίγο αργότερα. Και βλέπουμε στην Ευρώπη με τα μεγάλα, τα βασικά διακυβεύματα, την κλιματική κρίση, την μεταναστευτική κρίση, τις κοινωνικές ανισότητες, να δημιουργείται μια μάχη μεταξύ δεξιάς και ακροδεξιάς σε πολλές χώρες, την αριστερά να αποδυναμώνεται και γενικότερα να υπάρχει μια μεταβλητότητα στο πολιτικό τοπίο. Έχουμε φύγει δηλαδή από το δίπολο κεντροδεξιού κόμματος, κεντροαριστερού κόμματος που κυριάρχησε στα περισσότερα μεταπολεμικά χρόνια, έτσι δεν είναι? Ποιος απαντάει? Όποιος θέλει. Εσύ που είσαι στο τμήμα πολιτικής επιστήμης. Ναι, ο πολιτικός επιστήμονας λοιπόν. Είναι όπως το περιγράφετε, η επιρροή της αριστεράς, όχι μόνο στην Ελλάδα, σε όλη την Ευρώπη, η έγκλη της και οι όποιες προσπάθειες να επανασυσπηρωθεί το αφήγημα και να αναδιατυπωθεί, φαίνεται ότι αυτή τη στιγμή δεν καρποφορούν. Και έχει προκύψει μια διαμάχη κοινωνική, ταξική πιθανόν, που αποτυπώνεται πολιτικά ανάμεσα, όπως είπατε, σε ένα φιλελεύθερο κέντρο κάπως δεξιό, συμβατικό, και σε ριζοσπαστικά κομμάτια της δεξιάς ή και της ακροδεξιάς. Αυτά, για να το καταλάβουμε αυτή την αλλαγή, πρέπει να φανταστούμε το εξής. Πριν τον πόλεμο και μετά τον πόλεμο στην Ευρώπη ζούσαμε την εποχή των ταξικών συγκρούσεων, ενώ το δεύτερο παγκόσμιο πόλεμο, της ταξικής συγκρότησης. Οι άνθρωποι εντασσόντουσαν μέσα σε τάξεις και ιδέες τους, σε τρόπο ζωής τους. Αργότερα, μετά τη δεκαετία του 70, μπήκαμε σε αυτό που θα ονομάζαμε την εποχή του ατόμου. Διασπώνται οι ταυτότητες και τα άτομα αρχίζουν και συλλέγουν εμπειρίες, κατασκευάζουν τον εαυτό τους ή δυνατόν όπως θέλουν. Δεν κρίνονται με βάση το ταξικό τους ανήκειν μόνο, αλλά κυρίως με βάση το πράτην, το δικό τους και το στυλ τους. Έχουμε μπει τώρα σε μια καινούρια φάση, που είναι η φάση των ταυτοτήτων. Και γι' αυτό και μιλάμε και για πόλεμο ταυτοτήτων. Εδώ τι συμβαίνει? Έχει υπάρξει μια αποδόμηση ή μια προσπάθεια αποδόμησης της εθνικής ταυτότητας και των εθνικών παραδόσεων από κομμάτια της παγκοσμιοποίησης, είτε αυτά είναι οικονομικά, είτε αυτά είναι ιδεολογικά. Τα οικονομικά είναι, ας πούμε, δεξιάς προέλευσης. Τα ταυτοτικά και τα πολιτισμικά είναι, ας πούμε, αριστερής προέλευσης. Συναντιόνται σε επίπεδο κάποιων ελίτ και προτείνουν, πολλές φορές με έναν τρόπο που έχει ενδιαφέρον, άλλες φορές λιγότερο, ένα καινούριο κόσμο και καινούρια ήθη. Με τα εθνικά, με τα αποικιακά. Και αυτό προκαλεί αντίδραση. Και αυτό προκαλεί αντίδραση. Ναι. Αυτή η αντίδραση δεν είναι μόνο πολιτισμική. Έχει να κάνει και με τον αποκλεισμό μεγάλων μαζών από το κέντρο των πόλεων, από την μείζωνα ζωή. Αυτά και είναι τα λαϊκά στρώματα. Από την καλή ζωή, επιτρέψουμε να το πούμε έτσι. Δηλαδή, νόμιμη, από βλέπεις και μέσα ακριβώς, από τα social media, έχει δυνατότητα ο άλλος να δει το Instagram, όπως λέτε σωστά, να δει το πώς κάποιος μπορεί να ζει ωραία και την στιγμή ο ίδιος νιώθει αποκλεισμένος. Αυτή είναι μια νέα λαϊκότητα, λοιπόν, την οποία αυτή τη στιγμή εκφράζει δυστυχώς η άκρα δεξιά. Και την εκφράζει στο όνομα της μοναδικής ταυτότητας που έχουμε γνωρίσει, συλλογικής ταυτότητας, και που υπήρξε μέχρι τώρα επιτυχώς και πολλές φορές δημοκρατική, που είναι η εθνική ταυτότητα. Ναι. Και εκεί μπαίνει αυτή τη στιγμή ο τρόπος, έτσι
Έτσι μπορούμε να σκηνοθετήσουμε ή να καταλάβουμε το πώς σκηνοθετείται η πολιτική αντιπαράθεση. Mm-hmm. Είναι κάτι πολύ καινούριο. Γιατί είναι και αυτό, όλη αυτή η αντιπαράθεση ουσιαστικά θα μπορούσε να διαβαστεί και ότι είναι πολλές εκδοχές του ίδιου φαινομένου, έτσι, του εθνικισμού, λαϊκισμού, mm-hmm. που άλλοτε παίρνουν αριστερές εκφράνσεις, άλλοτε δεξιόσοφες. Αλλά νομίζω ότι αυτό που το έχει γράψει και στο βιβλίο του Παναγής, δηλαδή εδώ έχουμε να κάνουμε πλέον και μια ρήξη της μεσαίας τάξης εσωτερική. Mm-hmm. Είχαμε τις τάξεις τις μεγάλες που συγκρούονταν. Τώρα έχουμε μάλλον ενδοταξικές συγκρούσεις πολύ κρίσιμες, mm-hmm. οι οποίες ίσως γεννούν αυτά τα νέα πολιτικά φαινόμενα που βλέπουμε πλέον να είναι παντού, να τίνουν προς το άκρο, ας πούμε. Ναι. Αλλά δεν είναι ίσως τόσο ακραία, γιατί αν κάτι σκεφτούμε ποιοι τα εκφράζουν, δεν είναι. Συνήθως είναι άνθρωποι που είναι πολύ συμβατικοί, πολύ ικανονικοί, οι οποίοι ξαφνικά έρχονται και το παίζουν αντισυστημικοί. Έτσι. Δεν είναι ποτέ κάτι που έρχεται από το κοινωνικό περιθώριο αυτό. Ναι, ναι. Είναι πολύ ενδιαφέρουσα η όλη αυτή η ιστορία. Γιατί, επειδή μιλήσαμε λίγο και για αυτή τη σύγκρουση, συχνά στην Ελλάδα συζητήσαμε πάρα πολύ τα τελευταία δεκαετία για τη ρητορική μίσους, για τη μυσαλλοδοξία και το τι ακριβώς έφερε η κρίση. Θα ήθελα καταρχάς να ρωτήσω αν θεωρείτε ότι αυτό ήταν αποτέλεσμα και των μέσων κοινωνικής δικτύωσης, του εργαλείου που είχαν πλέον όλοι στα χέρια τους για να μπορέσουν να εκδηλώσουν αυτό το μίσος, αυτή την ακραία ρητορική. Αν θεωρείτε ότι έχει σταματήσει, ότι έχει τελειώσει, ότι κάπως το έχουμε αφήσει πίσω μας μαζί με το συλλογικό τραύμα της κρίσης. Και αν το συγκρίνουμε με τις άλλες χώρες, εγώ νιώθω ότι για πράγματα στην Αμερική τα πράγματα έχουν ξεφύγει πολύ περισσότερο από αυτά τα οποία ζήσαμε εμείς την προηγούμενη δεκαετία. Σωστά. Το μέσο είναι το μήνυμα σε έναν βαθμό. Δηλαδή, πράγματι έχει βοηθήσει πολύ στη μυσαλλοδοξία, να εκφράζει τη μυσαλλοδοξία. Και μάλιστα και το Twitter 160 χαρακτήρες σου έδειξε, μπορούσες πολύ εύκολα να συμπυκνώσεις ένα νόημα σε μια μικρή φράση και να ηρωνευτείς ή να επιτεθείς σε κάποιον άλλον. Ήταν και το μέσο που ανέδειξε τον τραμπισμό. Έτσι. Mm. Και εδώ στην Ελλάδα αντίστοιχα παραδείγματα. Το ενδιαφέρον όμως είναι, νομίζω ότι η ρητορική του μίσους στην Ελλάδα έχει πάρα πολύ πολιτικό περιεχόμενο τα χρόνια της οικονομικής κρίσης. Αυτό νομίζω ότι εξηγείται κιόλας από την πολύ απότομη πολιτικοποίηση στην οποία μπήκανε κοινωνικές ομάδες και άτομα τα οποία είχαν στο παρελθόν ελάχιστη επαφή με το πολιτικό ζήτημα έτσι όπως το γνωρίζαμε και ξαφνικά έπρεπε να πάρουν θέση για πράγματα που δεν τα κατανοούσαν πλήρως, για πράγματα τα οποία τους θεωρούσαν ότι τους βάλουν είτε σε επίπεδο ταυτότητας είτε σε επίπεδο οικονομικών συμφερόντων και έπρεπε να πάρουν αμέσως θέση την ίδια ώρα, mm-hmm. χωρίς να υπάρξει κάποια μορφή διαμεσολάβησης όλης αυτής της νέας πραγματικότητας. Νομίζω ότι αυτό δημιούργησε πολύ ευνοϊκές συνθήκες μυσαλλοδοξίας, δημόσιας μυσαλλοδοξίας. Νομίζω ότι σε ένα βαθμό αυτή η εκδοχή της πολιτικής ρητορικής μίσους έχει υποχωρήσει. Βλέπουμε όμως ότι στο ζήτημα που σημείωσε ο Παναγής τώρα, το ζήτημα των ταυτοτήτων, mm-hmm. δηλαδή των νέων κοινοτήτων που φτιάχνονται, mm-hmm. που μπορεί να έχουν αισθητικό χαρακτήρα, μπορεί να έχουν πολλά και διάφορα ερεθίσματα, εκεί συνεχίζουμε να βλέπουμε συχνά πυκνά, ειδικά στα social media, τέτοιου είδους ρητορικές να επιμένουν. Πάντως το ότι η Αμερική, για παράδειγμα, ξέφυγε πολύ σε αυτό το πεδίο, πού οφείλεται? Η Αμερική νομίζω ότι έχει καταφέρει με κάποιον τρόπο να διαιωνίσει αυτήν την πολιτική ρητορική του μίσους, γιατί εκεί δεν έληξε το πρόβλημα. Mm. Με κάποιους όρους λίγο μαγικούς, μετά το 2015, 2016, 2017, ναι, κάπως έληξε το πρόβλημα. Ναι. Εδώ η Αμερική δεν έχει. Εκτονωθήκαμε ίσως και με το δημοψήφισμα, έτσι, και με τις αλλεπάλληλες εκλογές. Πολύ πιθανό. Και αυτό μπορεί να βοήθησε. Πολύ πιθανό. Mm. Η Αμερική φαίνεται ότι αυτό δεν έχει το έχει εκτονώσει. Δεν έχει βρει τρόπους να το εκτονώσει και παραμένει πολύ επίκαιρη αυτή η πολιτική αντιπαράθεση, η οποία παίρνει πολλές φορές. Εμπλέκονται και οι κοινότητες, οι ταυτότητες δηλαδή, mm-hmm. οι καινούργιες και την ενισχύουν και την πολλαπλασιάζουν και ταυτόχρονα νομίζω ότι εκεί έχει ένα πολύ μεγάλο ρόλο αυτό που λέμε η κοινωνία του θεάματος. Mm-hmm. Όλοι οι ηθοποιοί, οι καλλιτέχνες έχουν εμπλακεί σε αυτή την υπερπολιτικοποίηση στην Αμερική και ενισχύουν την αίσθηση ότι υπάρχει αυτό το σύστημα και αντισύστημα το οποίο πάρα πολύ βολεύει τον Τραμπ. Μιλήσαμε για το πώς η Ελλάδα είναι πρωτοπόρος σε μια σειρά από ιστορικά γεγονότα. Κατά κάποιο τρόπο η Ελλάδα με την εκλογή του Στέφανου Κασελάκη στην ηγεσία του ΣΥΡΙΖΑ, στην αξιωματική αντιπολίτευση, ίσως ήταν και από τις πρώτες χώρες που έζησε το φαινόμενο της μεταπολιτικής. Θα ήθελα να μου πείτε λίγο το πώς βλέπετε να εκδηλώνεται όλο αυτό και στην Ελλάδα αλλά και σε άλλες χώρες και κατά πόσο
Θεωρείτε εσείς ότι το έχουμε εμπεδώσει, ότι είναι κάτι το οποίο θα το συναντήσουμε πολύ το επόμενο διάστημα? Ανακοινώθηκαν και τα ευρωψηφοδέλτια, βλέπουμε συχνά την παρουσία των όχι παραδοσιακών πολιτικών, αλλά ανθρώπων από το θέαμα να κατεβαίνουν υποψήφοι. Πώς νομίζω, νομίζω ότι τα έχουμε ξαναζήσει αυτά και στην Ελλάδα και στην Ευρώπη και στην Αμερική. Δηλαδή ο Μπερλουσκονισμός είναι η υπόθεση του Μπερλουσκόνη, ενός επιχειρηματία που έφτιαξε ένα νέο κώδικα επικοινωνίας και ένα νέο πολιτισμό μέσα από τα τηλεοπτικά του κανάλια και μετά έγινε και πρωθυπουργός. Αυτό είναι νομίζω μια σημαντική καταγωγή που τείνουμε να την ξεχάσουμε. Ναι. Ο τραμπισμός έχει κοινά χαρακτηριστικά. Τώρα η περίπτωση του κυρίου Κασελάκη είναι περισσότερο ένα σύμπτωμα της παραδοξότητας του μορφώματος, του πολιτικού μορφώματος που λέγεται ΣΥΡΙΖΑ και μιας κρίσης της αριστεράς που παίρνει διάφορες εκδοχές. Εγώ την έννοια της μεταπολιτικής δεν μπορώ εύκολα να την υιοθετήσω ή να την αξιοποιήσω. Αυτό όμως που νομίζω ότι είναι ένα καινούριο κοινωνιολογικό δεδομένο που στην Ελλάδα για λόγους που ίσως μπορούμε να τους συζητήσουμε αργότερα δεν έχει έρθει πολύ έντονα. Στην Αμερική είναι ισχυρό, στη Γαλλία είναι ισχυρό, στη Μεγάλη Βρετανία είναι ισχυρό, είναι ότι εκτός από τις διαφορές τις ταξικές και τις συστηματικές, έχουμε μπει με αυτή την εποχή των ταυτοτήτων στην οποία αναφερόμαστε σε διαφορετικούς τρόπους ζωής των ανθρώπων. Τι εννοείτε, δηλαδή? Δεν ζούμε κάτω από τον ίδιο ουρανό. Οι άνθρωποι μέσα από τους κοινοτισμούς τους, τις ιδιαίτερες ταυτότητές τους, είτε είναι διατροφικές, είτε είναι θρησκευτικές, είτε έχουν να κάνουν με πολιτικές ταυτότητες ή καλλιτεχνικές ροπές ή θρησκευτικές, έτσι, δεν ξέρω να το είπα, ζούμε με διαφορετικό τρόπο. Εκείνη η μεσαία τάξη, με όλες τις εσωτερικές διαφοροποίησεις που στην Ελλάδα συγκροτείται, δηλάπτει τη δεκαετία του 60, φουντώνει τη δεκαετία του 80, εμπεδώνει τη δεκαετία του 90 και μπαίνει σε ιστερική, σε παροξιστική κρίση το 2000. Αυτή η μεσαία τάξη είχε, είπαμε, πολλές διαφορές. Είχε όμως κοινούς τρόπους ζωής. Ναι. Όλοι οι έφηβοι μιας 25ετίας κάθε Σάββατο τρώγανε σε συγκεκριμένο φασουντάδικο και ήταν μια αναφορά. Ναι. Η αθλητική Κυριακή ήταν για όλους. Διαταξικά. Ναι. Και οι αντιπαραθέσεις γινόντουσαν κατόπιν. Εντάξει, αυτό ήταν, δεν ήταν και υπάρχει. Λιγότερα τα προσφερόμενα, να το πω έτσι, αγαθά. Έτσι. Δηλαδή η αθλητική κυριαρχία υπήρχε γιατί η ΕΡΤΕ είχε σωστά το μονοπόλιο μέχρι να ξεκινήσουν τα διοικητικά κανάλια της αθλητικής εκπομπής. Ένας από τους λόγους της διάσπασης είναι ο πολλαπλασιασμός της προσφοράς των μηνυμάτων. Όμως υπάρχουν και άλλα πράγματα που είναι αυτά που λέμε. Οι διαμάχες γύρω από το θρησκευτικό. Η θρησκευτικότητα στην Ελλάδα ήταν πολύ διαδεδομένη και πολύ συμβατική. Ναι. Δεν είχε πραγματικές επιπτώσεις στην καθημερινότητα και στον τρόπο που διαφοροποιούνται οι άνθρωποι. Σήμερα βλέπουμε ότι η θρησκευτικότητα μπορεί να φτιάξει διασπάσεις, μπορεί να φτιάξει εντάσεις. Συγγνώμη, μισό λεπτό. Και πολιτικά κόμματα. Και κόμματα. Ωραία, μισό λεπτό. Επειδή το βάζετε συζήτηση και το είχα σκεφτεί ως ενδεχόμενη ερώτηση. Το 2000 υπήρχε ένας πρωθυπουργός, ο Σιμίτης, ο οποίος είχε φέρει το θέμα των ταυτοτήτων και η Εκκλησία είχε σταθεί απέναντι. Ο τότε αρχηγός της αντιπολίτευσης, ο Καραμαλής, είχε υπογράψει για το δημοψήφισμα. Κάτι εκατομμύρια κόσμου είχαν επίσης υπογράψει. Χιλιάδες λαού έρευναν στο Σύνταγμα για να διαμαρτυρηθούν και ούτω καθεξής. 20 χρόνια μετά, 24 χρόνια μετά, μια κυβέρνηση φέρνει ένα νομοσχέδιο για την ισότητα στο γάμο. Και εκεί που περιμένεις ότι θα υπάρχει μια τεράστια αντίδραση, βλέπεις ότι πρώτον η Εκκλησία δεν αντιδράει ιδιαίτερα, ίσως αντιδράει για τους τύπους, να το πούμε έτσι. Εντάξει, υπάρχουν κάποιοι μεμονωμένοι που το φτάνουν στα άκρα, αλλά σε μεγάλο βαθμό δεν αντιδράει η Εκκλησία. Και όλο αυτό με κάποιο τρόπο στην ελληνική κοινωνία περνάει και περνάει και διαπαραταξιακά. Το ψηφίζουν βουλευτές Νέας Δημοκρατίας, του ΣΥΡΙΖΑ, του ΠΑΣΟΚ και πάει λέγοντας. Εδώ δεν έχουμε μια μεγάλη αλλαγή στον τρόπο με τον οποίο η Εκκλησία παίζει ρόλο στα πολιτικά πράγματα? Στα πολιτικά πράγματα ναι. Και ίσως μάλλον θα έλεγε κανείς ότι είναι μια, ας πούμε, καλοδεχούμενη από άποψη δημοκρατικότητας αλλαγή. Σε άλλα πράγματα τα θρησκευτικά συναισθήματα των ανθρώπων στην Ευρώπη μπορεί να γίνουν πολύ πιο ριζοσπαστικά.
Δεν μας ουσιαστικά. Δεν μας αγγίζει ακόμα στην Ελλάδα το Ισλάμ. Για το Ισλάμ μιλάτε. Για παράδειγμα. Ναι. Για παράδειγμα. Γιατί εκεί υπάρχει και η τριβή και η σύγκρουση διαφορετικών ταυτοτήτων θρησκευτικών σε πολύ μεγαλύτερο βαθμό από ό,τι στην Ελλάδα. Ναι, ψάχνουμε και βρίσκουμε αφορμές για να δείξουμε ότι δεν ζούμε κάτω από τον ίδιο ουρανό. Αυτοί που είναι, το είπαμε και νωρίτερα, που ζουν πλέον αποσπασμένοι ή εκτοπισμένοι από το κέντρο των πόλεων. Στην Ελλάδα έχει αρχίσει και γίνεται πολύ έντονο το φαινόμενο. Έτσι. Είναι δύσκολο ένας άνθρωπος να βρει σπίτι και να ξεκινήσει τη ζωή του στο κέντρο της Αθήνας, της Θεσσαλονίκης, της Πάτρας, του Ηρακλείου. Αρχίζει κανείς για να αποκτήσει στέγη, αν έχει αυτή τη δυνατότητα, να μην μπορεί να επιλέξει μια γειτονιά συμβατική, να πρέπει να πάει σε ημιαγροτικές περιοχές. Άνθρωποι ολόκληροι που δεν μετακινούνται και μένουν ξανά, όπως γινόταν πολύ παλιά, μένουν ξανά εγκλωβισμένοι στις δικές τους γειτονιές και δεν απολαμβάνουν κάποιο δικαίωμα στην πόλη. Όλα αυτά, και στην Ελλάδα και αλλού εντονότερα στην Ευρώπη, φτιάχνουν πείγματα μιας εμπειρίας η οποία είναι περιορισμένη. Πολλές φορές μπορεί να γίνει αμυντική, αυτάρεσκη και κάποιες φορές γίνεται και εχθρική. Εγώ είμαι λίγο απαισιόδοξος ως προς την κοινή ζωή μας. Μάλιστα. Για να δούμε πώς θα εξελιχθεί αυτό, επειδή συζητάμε και για τις διαφορετικότητες. Υπάρχει πάντα μια συζήτηση για τις δύο Ελλάδες, για την πιο εσωστρεφή, πιο πελατειακή, πιο επιστροφή στις ρίζες Ελλάδα και για την πιο νεωτερική, πιο εξωστρεφή, αυτή που κοιτάζει περισσότερο προς την Δύση Ελλάδα. Θέλω να ρωτήσω, επειδή το θίγετε αρκετά και στο δικό σας το βιβλίο, στο Εκρεμές, κατά πόσο θεωρείτε ότι αυτή είναι μια πραγματική διαίρεση ή αν τελικά οι δύο αυτές υποομάδες έχουν στοιχεία η μία της άλλης. Νομίζω ότι είναι κάτι το οποίο μάλιστα με τον Παναγή το ψάχνουμε εδώ και χρόνια, αυτή το ζήτημα των δύο Ελλάδων, να το βάλουμε έτσι θεματικά, από τότε που κάναμε το λεξικό για τη δεκαετία του 80. Και αυτό που βλέπουμε ότι είναι η σύγχρονη Ελλάδα από τότε, τουλάχιστον τα πρώτα χρόνια δηλαδή της μεταπολιτευτικής εποχής, αυτό που βλέπουμε είναι μια διαρκής αντίφαση, η οποία είναι αντίφαση και σε συλλογικό επίπεδο και σε ατομικό υποκειμενικό επίπεδο. Δηλαδή ότι πολλές φορές το ίδιο άτομο και η ίδια ομάδα, και πολιτική ομάδα και κοινωνική ομάδα, μπορεί να γίνει φορέας εντελώς διαφορετικών αξιών, πρακτικών και στάσεων. Αυτό επηρεάζεται προφανώς πολύ από το περιβάλλον, συγκυρία που βιώνει ο καθένας και το σύνολο της ελληνικής κοινωνίας, αλλά παρόλα αυτά αυτό η αντίφαση και η αμφισημία είναι κάτι το οποίο αποτελεί ταυτότητικό στοιχείο του σύγχρονου Έλληνα και δύσκολα θα το αλλάξει. Βεβαίως στην εποχή της κρίσης, της οικονομικής κρίσης, νομίζω ότι προσπάθησαν κάποιες κοινωνικές και πολιτικές ομάδες να βάλουν κάποιους νέους όρους καθαρότητας. Ότι πρέπει να ξαναγίνουμε κάτι το πολύ συγκεκριμένο, κάτι το πολύ σταθερό και σκληρό. Ναι. Από τη Χρυσή Αυγή μέχρι τις αριστερές αντιεξουσιαστικές ομάδες. Αυτό όμως τελικώς ιτήθηκε. Ιτήθηκε είτε εκ των πραγμάτων είτε με μια καθυστέρηση χρόνου. Ιτήθηκε γιατί ακόμα η ελληνική κοινωνία έχει αυτή την αμφισημία και ζει όπως όλες οι άλλες σύγχρονες κοινωνίες μέσα σε αυτό που λέμε μεταμοντέρνα εποχή. Δηλαδή πράγματα τα οποία δεν επηρεάζει. Ούτε η παράδοση παίζει τόσο κρίσιμο ρόλο, ούτε αν το επάγγελμά μας παίζει τόσο κρίσιμο ρόλο. Παίζει πάντα πολύ κρίσιμο ρόλο, όπως είπε και ο Παναγής, αν είμαστε καταναλωτές καλοί ή όχι. Αυτό συνεχίζει να υπάρχει και μας επηρεάζει πολύ περισσότερο από τα προηγούμενα. Είπατε μεταμοντέρνα εποχή. Αναρωτιέμαι αν η τραπ μουσική και τα στοιχεία της και ο τρόπος ζωής, εν πάση περιπτώσει, έχουν τόσο μεγάλη σημασία όσο τις αποδίδουμε, ειδικά και διεισδυτικότητα στους νέους. Και αν τελικά ισχύει αυτό που λίγο πολύ λέγαμε και για τις δικές μας γενιές, ότι και εμείς όταν ήμασταν νέοι ακούμε μια μουσική που η προηγούμενη δεν μπορούσε να την καταλάβει και ούτω καθεξής. Προφανώς υπάρχει αυτή η αναλογία. Και όπως και μπορεί να βρει κανείς και αναλογία μεταξύ της τραπ και του ρεμπέτικου, ας πούμε. Έτσι, σαν υποκουλτούρα, πολυκοινωνική υποκουλτούρα. Αλλά το γεγονός είναι ότι, και γι' αυτό νομίζω ότι πρέπει να προκαλέσει το ενδιαφέρον το είδος αυτό, γιατί πραγματικά έχει μονοπολίσει σχεδόν
την παραγωγή και την δημοφιλία στην ελληνική μουσική βιομηχανία τα τελευταία χρόνια. Δεν υπάρχει άλλο λαϊκό είδος τραγουδιού στην Ελλάδα που να παράγει μεγάλες επιτυχίες αυτή τη στιγμή. Εδώ και τουλάχιστον ίσως μια δεκαετία, δεν ξέρω, ίσως λέω και, να λέω και λίγο. Αυτό και ότι το μόνο που αποκτά πολλά views στο YouTube, συζήτηση, ακόμα και αντιπαράθεση και σύγκρουση για το περιεχόμενό του, ότι είναι αυτό υποείδος της rap, hip-hop τέλος πάντων, που είναι το trap, έχει ενδιαφέρον από μόνο του. Και ειδικά επειδή έρχονται σε έκθεση σε αυτό πολύ νεότερα παιδιά, σχεδόν από τα 10-11 χρόνια και μετά. Έτσι. Αυτό έχει ενδιαφέρον. Θα σου πει κάποιος όμως ότι δεν είχε τέτοια ακραία έκφανση η μουσική των προηγούμενων γενεών. Ισχύει ή όχι? Το ρεμπέτικο είχε. Είχε. Βέβαια. Και η χώρα έκανε 100 χρόνια να το αποδεχτεί. Σχεδόν. Ναι. Το είχε βγάλει όμως εκτός νόμου κιόλας. Το είχε βγάλει εκτός νόμου το κράτος. Το κυνηγούσαν τους ρεμπέτες. Διότι οι αρχικοί ρεμπέτες ήταν και παραβατικοί. Το κράτος, ας πούμε, το θεσμικό, το είχε στο πήρε το εξώτερον η αριστερά και το ξανανακαλύπτει η ίδια η αριστερά μέσα από τις δικές της διεργασίες, τη μεταπολίτευση, και το νομιμοποιεί και γίνεται κάτι που είναι μια κάτι μεταξύ γραφικότητας και αγιοσύνης, ας πούμε. Ευτυχώς μεσολάβησαν και του έδωσαν και κάποια ενδιαφέροντα στοιχεία και σημαντική μουσική, όπως ο Μάνος Χατζηδάκης. Η μουσική, η ροκ κουλτούρα, επίσης προκαλεί στην ελληνική κοινωνία τεράστιο φόβο και άγχος όταν εμφανίζεται. Μπορούμε όλοι να ανατρέξουμε στο τι έγινε. Δεν θα το πούμε τώρα, αλλά οι τηλεθεατές μου μπορούν να το ψάχνουν. Τι έγινε όταν ήρθαν οι Beatles. Όχι, οι Beatles, οι Rolling Stones. Ναι. Τρεις μέρες πριν το πραξικόπημα του 1967 στο γήπεδο του Παναθηναϊκού στην τηλεφορά Αλεξάνδρας, και ποιες ήταν οι αντιδράσεις. Συνεπώς, καλά κάνουμε και δεν φοβόμαστε καταρχήν κανένα είδος μουσικής, ακόμα και αν έχει μέσα τονισμένο ιβραιολόγιο. Απ' την άλλη, υπάρχει, και αυτό που είπε ο Βασίλης, να το συμπληρώσω, υπάρχει μια μονομέρεια, έτσι. Δηλαδή, κάπως, ειδικά στους νέους ανθρώπους, αυτή η ρυθμική απαγγελία πολύ απενοχοποιημένου στίχου είναι πολύ ενδιαφέρουσα, είναι τρομερά μονομερής. Και έχει νεανική απεύθυνση και κάτι ακόμα που μπορεί να είναι ενδιαφέρον. Είναι επιτρεπτό ή και επιβεβλημένο κάποιες φορές να είσαι εσύ ο παραγωγός μουσικής. Και από αυτή την άποψη θυμίζει το ρεμπέτικο, έτσι. Είναι αυτοφιές το είδος. Δεν το φτιάχνει μια μουσική βιομηχανία. Επειδή όμως μιλήσαμε λίγο για το κομμάτι της βίας και ήταν και ερώτημα στην έρευνα της διανέωσης που συζητήσαμε και στην αρχή, εσείς πιστεύετε ότι αυτό που βλέπουμε ως βία ανηλίκων ήταν πάντα έτσι, απλά σήμερα και λόγω των social media και λόγω του ότι υπάρχει και μια κουλτούρα που να μιλάει κανείς και να βγαίνει προς τα έξω, απλά σήμερα την ακούμε περισσότερο ή πραγματικά έχουμε οδηγηθεί σε μια πιο βίαιη κοινωνία? Να πω κάτι πάνω σε αυτό, ο Βασίλης ίσως ξέρει και περισσότερα από μένα, αλλά νομίζω ότι δεν έχει σημασία τι είναι από τα δύο. Δηλαδή είναι σωστή το διάβημά σας και εμείς έτσι σκεφτόμαστε αν υποκαταγραφότανε παλιότερα αυτή η βία ή αν όντως έχει αυξηθεί. Μιλάει ο κόσμος περισσότερο, άρα το συνειδητοποιούμε και περισσότερο και άρα μπορούμε να κάνουμε κάτι και γι' αυτό. Είτε συνέβαινε το ένα είτε το άλλο, αυτή τη στιγμή η κοινωνία δεν την ανέχεται αυτή τη βία. Τρομάζει με αυτή τη βία. Άρα είτε είναι αποτέλεσμα η εμφάνιση και η αγωνία μας μιας παλιότερης υποκαταγραφής ή είναι αποτέλεσμα νέων διεργασιών που οδηγούν τους ανθρώπους σε βία, το συμπέρασμα είναι το ίδιο, ότι πρέπει να αντιμετωπιστεί, γιατί δεν είναι ανεκτή αυτή η βία. Και γιατί αυτή η βία είναι, όπως σε πάρα πολλές περιπτώσεις, φτιάχνει και συλλογικούς μυθριδατισμούς. Είτε είναι πραγματική, είτε είναι αποτέλεσμα μεγαλύτερης καταγραφής. Και σίγουρα είναι πολύ παραγωγικό ζήτημα. Δηλαδή, υπάρχει αυτή η τάση, την ακούω επειδή έχω εμπλακεί και στην Επιστημονική Επιτροπή που ασχολείται με το φαινόμενο. Ακούω συνήθως να αποδίδεται σε ένα πράγμα, η τεχνολογία. Τα παιδιά έχουν... Ότι είναι εκτεθειμένα τα παιδιά στις σκηνές βίας μέσα από τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Όπως και εμείς παλιότερα, λόγω τηλεόρασης. Για τα παιχνίδια, το gaming. Πράγματι. Υπάρχει αυτή η συζήτηση πάντοτε για το αν
μιμήσε τη βία που παρακολουθείς. Που... Ναι. Υπάρχει, είναι μια ατελείωτη συζήτηση. Οι ψυχολόγοι συνήθως λένε ότι υπάρχει τάση μίμησης. Ναι. Οι πιο κοινωνιολογικές προσεγγίσεις το βλέπουν λίγο πιο συμβολικά και ότι ίσως και υπάρχει εκτόνωση μέσα από αυτή την θέση. Ότι καλύτερα να το βλέπεις, λες, παρά να το κάνεις. Αλλά εδώ υπάρχει κάτι που είναι πολύ ενδιαφέρον και πρέπει νομίζω να το σκεφτούμε. Είναι και η τεχνολογία, είναι ακόμα και τα πρότυπα που λέγαμε πριν, ίσως τη τράπη κτλ. Είναι όμως ότι αυτά τα παιδιά, το είπατε πριν, έχουν μεγαλώσει τα περισσότερα σε μια περίοδο που την ξεχνάμε, που το περιβάλλον τους γύρω τους, το κοινωνικό περιβάλλον τους, ήταν έκριθμο. Ήταν συγκρουσιακό, ήταν και συγκρουσιακό και έκριθμο. Νομίζω ότι αυτό δεν έχουμε ακόμα έρευνες κάνει που να το μπορέσουμε να το συνδέσουμε με ασφάλεια, αλλά δεν μπορώ να το αποκλείσω ως... Δεν είναι η πανδημία. Υπάρχει η πανδημία. Λένε πολύ, α, η πανδημία. Μετά την πανδημία εμφανίζεται. Η πανδημία η ίδια γιατί να δημιουργήσει τόσο μεγάλο ζήτημα βίας στους ανηλίκους μόνο. Γιατί ίσως τα χρόνια που ήθελαν να είναι έξω έπρεπε να μείνουν μέσα. Γι' αυτό. Ναι, αλλά αυτό γιατί να αρχίσουν να πλακώνονται μεταξύ τους. Υπάρχει μια εξήγηση. Είναι μια μεταφυσική εξήγηση αυτή. Ότι επειδή κλείστηκαν μέσα οι άνθρωποι, όχι ότι ήταν ευχάριστο, αλλά ότι αυτό προκαλεί. Ακούω αυτό που λέει ο κ. Βαμβακάκη. Αν ως παιδί έχεις βιώσει τον πατέρα να γυρνάει πίσω από το σπίτι να λέει: έχω χάσει τη δουλειά μου, ότι στη σπίτι η μητέρα να μην μπορεί να βρει δουλειά, ή ξέρω εγώ, άτομα του στενού οικογενειακού περιβάλλοντος, να ζεις την κρίση, ειδικά στα πρώτα της χρόνια, τα πρώτα της 5-6 χρόνια που ήταν πάρα πολύ σκληρά, είναι λογικό κάποια στιγμή ο νέος όπως το έχει βιώσει αυτό το πράγμα να το βγάζει με βίαιη συμπεριφορά. Σωστά. Και τη ζεις σε μερικές περιπτώσεις, την ζεις υλικά, δηλαδή ότι εδώ υπάρχει μια τόση κοινωνική καθοδικότητα ουσιαστικά, αλλά υπάρχει και το ζήτημα της συμβολικής, πολύ έντονη συμβολικής κρίσης που υπήρχε τα προηγούμενα. Τα παιδιά αυτά μεγαλώσανε σε ένα περιβάλλον το οποίο ήταν αυτό που περιγράψαμε πριν, έντονης ρητορικής μίσους για ψήλου πίδημα. Έτσι. Αυτό δεν ξέρω και δεν έχουμε μπορέσει προφανώς ακόμα να βρούμε τρόπους επιστημονικούς να το διαπιστώσουμε, αλλά δεν πρέπει να το βγάλουμε έξω από τις πολλούς παράγοντες που έχουν επηρεάσει αυτό το φαινόμενο. Να πω κι εγώ μια κοινωνιολογίζουσα που δεν τη συμμερίζουμε 100%, αλλά μπορεί να είναι ενδιαφέρουσα άποψη περί γιατί γίνεται βίαιος κάποιος και γιατί μπορεί να γίνει βίαιος κάποιος ακόμα και για πολιτικά ζητήματα. Έχει μελετηθεί πολύ αυτό που, στο οποίο αναφέρομαι σε σχέση με την συμμετοχή ανθρώπων σε τρομοκρατικές οργανώσεις τη δεκαετία του 70 και του 80 στην Γαλλία και στην Ισπανία. Από κοινωνιολογικής άποψης, η συμμετοχή και η ανάληψη πρωτοβουλειών βίας και πολλές φορές δολοφονικής έχει να κάνει με την ανάκτηση ή την προσπάθεια κατάκτησης μιας ταυτότητας, δηλαδή προσπαθώ να κατασκευάσω έναν εαυτό που έχω χάσει μέσα από τη βία. Αυτές οι μεγάλες εκδηλώσεις βίας που ζούμε σήμερα στο σχολικό περιβάλλον και οι τραγικές, μεγάλες και βάναυσες καταστάσεις που ζούμε σε άλλα περιβάλλοντα, όπως είναι οι γυναικοκτονίες, πρέπει χωρίς αυτό να αποτελεί ποτέ ούτε δικαιολόγηση, ούτε με κάποιο τρόπο συγχωροχάρτη, πρέπει να μπορούν να μελετηθούν και υπό τη σκοπιά του τι είδους ταυτότητα προσπαθεί κανείς να κατασκευάσει στρεβλά, επικίνδυνα. Ναι, αυτό ισχύει πάντα όμως, έτσι. Δεν είναι αυτό ισχύει πάντα, είναι... αλλά ίσως όμως σήμερα οι ταυτότητες να βρίσκονται σε κρίση. Να είναι πιο δύσκολο να πεις είμαι αυτός. Και εκεί, όταν δεν μπορείς να πεις είμαι αυτός με αναγνωρίσιμο τρόπο, είμαι η πράξη μου. Και η πράξη μου πρέπει να είναι σημαίνουσα και πρέπει να είναι βίαιη και σκληρή. Και μην ξεχάσουμε, την παράμετρο που και έχεις μελετήσει πολύ στο βιβλίο σου, το θέμα της οικογένειας. Έτσι. Η οικογένεια την αφήνουμε πάντα λίγο απ' έξω από αυτή την ιστορία. Αλλά η οικογένεια είναι ένα πολύ μεγάλο ερώτημα. Γιατί αφήνει τα παιδιά της 12 και 13 χρονών να είναι μόνα τους μαζικά στην Αριστοτέλους, στην Ερμού ή στο Μολ. 12 και 13 και 14, γιατί να είναι μόνο χωρίς κάποια μορφή επίβλεψης, κάποια μορφή προσοχής, έτσι. Δηλαδή αυτό είναι κάτι το οποίο δεν υπήρχε στο παρελθόν. Μάλιστα. Από τόσο νωρίς λέτε, ναι, να τόσο, τα παιδιά έξω. Και όχι στην γειτονιά, στην πόλη, ότι ένας μικρός ανήλικος 13-14 χρονών μπορεί να κυκλοφορήσει στην πόλη σαν ενήλικας. Μάλιστα. Λοιπόν, μιλήσαμε για το πώς η ελληνική κοινωνία αλλάζει όλα τα τελευταία χρόνια
σε συνάρτηση βεβαίως με το τι συμβαίνει στο παγκοσμιοποιημένο περιβάλλον. Μιλήσαμε πολύ για τα θέματα της βίας, για τα social, για την πολιτική, για τον τρόπο με τον οποίο έχουν αντιμετωπιστεί οι κρίσεις. Δεν έχουμε θίξει καθόλου το θέμα της τηλεόρασης, που γνωρίζω ότι το έχετε εσείς, κύριε Μαυακά, ως καθηγητής στο τμήμα επικοινωνίας, το έχετε δει αρκετά χρόνια. Η τηλεόραση δεν έχει τη σημασία που έπαιζε πριν από 10-20 χρόνια στην ελληνική κοινωνία. Βεβαίως και η ενημέρωση έχει υποκατασταθεί από τα social media και η ψυχαγωγία έχει αλλάξει μορφή. Εδώ στην ΕΡΤ έχουμε δημιουργήσει το Airflix, διότι πλέον ο καταναλωτής της ενημέρωσης ή της ψυχαγωγίας επιλέγει αυτός τον χρόνο που θέλει να δει μια ταινία, μια σειρά, μια εκπομπή. Κάποιος μπορεί να δει τη συζήτησή μας τώρα ζωντανά, αλλά αργότερα μπορεί να τη δει στο YouTube και θα επιλέξει, εν πάση περιπτώσει, τον χρόνο θέασης. Πώς αλλάζει, εσείς που την παρατηρείτε, αυτή η σχέση και πώς μπορεί να εξελιχθεί τα επόμενα χρόνια, λέτε? Αλλάζει η ίδια η τηλεόραση. Mm-hmm. Ουσιαστικά αυτή είναι η απάντηση. Και χωρίς να πεθαίνει η τηλεόραση, μετεξελίσσεται. Ναι. Όπως είπατε, επιλέγουμε πλέον τις πλατφόρμες οι οποίες μας δίνουν αυτή την εξατομικευμένη πλέον δυνατότητα τηλεθέασης. Η παλιά τηλεόραση με το γραμμικό προγραμματισμό που λέμε, mm-hmm. τελειώνει. Έχει τελειώσει, μάλλον. Ή αφορά μόνο κάποιες συγκεκριμένες ηλικίες mm-hmm. Παλιότερες. Και το ραντεβού με τα αθλητικά γεγονότα, προφανώς. Ναι. Έτσι θα έχουμε και το Euro το καλοκαίρι και τους Ολυμπιακούς Αγώνες. Εκεί προφανώς δεν έχει νόημα να ρυθμίσεις το πότε θα δεις τον αγώνα. Ακόμα, υπάρχει ακόμα, δίπλα σου. Ακόμα τουλάχιστον. Ναι. Αυτό σημαίνει όμως ότι πρέπει να δούμε αυτές τις νέες μορφές της τηλεόρασης που παίζουν πάρα πολύ μεγάλο ρόλο και mm-hmm. να τις παρακολουθήσουμε. Η Netflix προσπαθεί να mm-hmm. παρακολουθήσει το παράδειγμα Netflix. Έτσι. Σε πολύ μεγάλο βαθμό δημιουργούνται εκεί νέες δυναμικές. Σε επίπεδο πολιτισμικό, που εν μέρη τις έχουμε αξιοποιήσει στην Ελλάδα ακόμα. Δηλαδή, βλέπουμε ότι σε πολύ μεγάλο βαθμό η μεγάλη άνθηση που υπάρχει το τελευταίο διάστημα σε σειρές μυθοπλασίας δεν ακολουθούν πλήρως τη λογική του νέου μέσου, πάνε στη λογική του παλιού μέσου. Έτσι. Mm-hmm. Και θεματολογικά και υφολογικά. Άρα, ενώ η δυνατότητα υπάρχει και ως ένα βαθμό αρχίζει να ενεργοποιείται, η ΕΡΤ πράγματι το έχει κάνει σε βαθμό. Μου φαίνεται, δεν το περίμενε κανείς ότι η ΕΡΤ θα κατάφερε να προσαρμοστεί τόσο γρήγορα σε αυτή τη νέα πραγματικότητα. Παρ' όλα αυτά, βλέπουμε ότι υπάρχει ακόμα μια αδράνεια mm-hmm. που είναι λίγο δυσεξήγητη, γιατί η τεχνολογία υπάρχει, αλλά μένουμε στο παλιό για κάποιους όρους. Πάντως, ο κ. Παναγιωτόπουλος θα ασχοληθεί και με το ζήτημα της μεταπολίτευσης. Νομίζω ότι το έχουμε πει, δεν είναι ότι, πώς το λένε, λέω κάτι που δεν έχει γραφτεί και δεν έχει ακουστεί. Όχι, αλλά είναι spoiler. Είναι spoiler, λοιπόν. Έχει ίσως ένα νόημα σε όλη αυτή τη συζήτηση που κάνουμε να δούμε και τα 50 αυτά χρόνια τι πέτυχε η χώρα, πού απέτυχε, πού πρέπει να τρέξει, σε ποιο στάδιο βρίσκεται, σε καλό δρόμο. Προφανώς αναφέρεστε, κύριε Μαγκυριάδη, στην σειρά mm-hmm. 5 επεισοδίων ντοκιμαντέρ που κάνουμε με την ΕΡΤ, τον καθηγητή Στάθη Καλύβα mm-hmm. και την εταιρεία Άνεμον, που είναι εξαιρετική και αυτή, για την ιστορία της μεταπολίτευσης και που θα προβληθεί εντός του 2024. Βασιζόμενοι πάνω στο αρχείο της ΕΡΤ και τα παλιά επίκαιρα. Mm-hmm. Είναι 50 χρόνια ιστορίας, ειρηνικής ζωής, με μεγάλη κοινωνική άνοδο, μεγάλη κοινωνική πτώση, mm-hmm. Εν τέλει σταθερή και εμπεδωμένη πλουραλιστική δημοκρατία, σαν και αυτή που δεν υπήρχε ποτέ, με το στρατό στους στρατώνες για πρώτη φορά στην ιστορία της χώρας, με λυμμένο το πολιτιακό ζήτημα, με μια συμμετοχή αναπάντεχη για πολλούς, σε διάφορες φάσεις στην Ευρώπη και είναι και 50 χρόνια, δηλαδή το 1/4 της ζωής του ελληνικού κράτους. Mm-hmm. Τα 200 χρόνια, τα 50 είναι. Τα 250 είναι αυτή η δημοκρατία. Και με εναλλαγή των κομμάτων στην εξουσία, με όλο, και η δεξιά και φάσμα, το κέντρο και η αριστερά, έτσι, για πρώτη φορά. Όλο το φάσμα. Mm-hmm. Αν το δούμε αυτό σε σχέση είτε με άλλες χώρες,
περιφερειακές ή της γειτονιάς μας ή και του κέντρου της, του ευρωπαϊκού πυρήνα. Ή αν το δούμε σε σχέση με την πρόσφατη ή και παλιότερη ιστορία μας, είναι σίγουρα μια πολύ ενδιαφέρουσα εποχή. Με τις παθογένειές της, θα έλεγα ότι είναι μια εποχή βαθιάς παθογένειας και μεγάλης ανάτασης. Mm-hmm. Και ότι η μεταπολίτευση τελικά, εάν μας γοητεύει και φαίνεται ότι μας γοητεύει και τελικά θα τα γιορτάσουμε τα γενεθλιά της με στοχαστικό τρόπο, όχι μόνο στην ΕΡΤ, αλλά γίνεται λίγο παντού αυτή τη στιγμή, μας γοητεύει γιατί κουβαλάει, είναι μια πραγματική μήτρα και του χειρότερου και του καλύτερου εαυτού μας. Μάλιστα. Λοιπόν, θα περιμένουμε να τα παρακολουθήσουμε. Θέλω να ευχαριστήσω πάρα πολύ και τον κύριο Βασίλη Βαμβακά και τον Παναγή Παναγιωτόπουλο για την συμμετοχή τους απόψε στο ΕΡΤ Talks. Να είστε καλά. Και ευχαριστώ και εσάς, κυρίες και κύριοι, που μείνατε μέχρι αυτή την ώρα και μας παρακολουθήσατε. Ραντεβού την επόμενη Παρασκευή. Να είστε καλά. Καλό σας βράδυ.